Χαίρετε. Είμαστε η Αθηνά Σιπιτάνου, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Εκπαιδευτικής και Κοινωνικής Πολιτικής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και η Δήμητρα Κωνσταντινίδου, κάτοχος μεταπτυχιακού στη συνεχιζόμενη εκπαίδευση. Θα σας παρουσιάσουμε τις ευρωπαϊκές πολιτικές για τη διαβίου μάθηση στην ανώτατη εκπαίδευση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, από τα πρώτα χρόνια της πορείας της, συνειδητοποίησε ότι η εκπαίδευση και η επαγγελματική κατάρτιση θα αποτελέσουν τους κυριότερους παράγοντες για να διακριθεί η Ευρώπη στο παγκόσμιο γίγνεσθε ως η οικονομία της γνώσης. Σκοπός των πολιτικών για τη διαβίου μάθηση είναι η βελτίωση της ποιότητας και της αποτελεσματικότητας στην απόκτηση γνώσεων, η διαφάνεια των προσόντων, η διευκόλυνση πρόσβασης στη γνώση και το άνοιγμα των εκπαιδευτικών συστημάτων. Στο χρονικό διάστημα μεταξύ 2004-2008, η Ευρωπαϊκή Ένωση πρότεινε κάποια βασικά εργαλεία και αρχές για την προώθηση της ποιότητας της εκπαίδευσης, της συνεργασίας, της κινητικότητας και της διαφάνειας των προσόντων. Αυτά που βλέπετε έντονα είναι αυτά που μας απασχόλησαν περισσότερο στην εργασία μας. Τα εργαλεία είναι το Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Επαγγελματικών Προσόντων, το Ευρωπαϊκό Σύστημα Ακαδημαϊκών Μονάδων για την Επαγγελματική Εκπαίδευση και Κατάρτιση, το Ευρωδιαβατήριο, το Πλαίσιο Αναφοράς για τη Διασφάλιση Ποιότητας στην Επαγγελματική Εκπαίδευση και Κατάρτιση, οι Αρχές και Κατευθύνσεις για την Επικύρωση της Μη Τυπικής και Άτυπης Μάθησης και η Διαβίου Συμβουλευτική και Επαγγελματικός Προσανατολισμός. Ας δούμε λίγο αναλυτικότερα τα εργαλεία που μας απασχόλησαν. Το Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Επαγγελματικών Προσόντων είναι ένα κοινό σημείο αναφοράς, ένας μηχανισμός, ας το πούμε, για την ευκολότερη αναγνώριση και σύγκριση των επαγγελματικών προσόντων σε ολόκληρη την Ευρώπη. Αποτελείται από 8 επίπεδα, τα οποία καλύπτουν όλο το φάσμα της γνώσης, από την υποχρεωτική εκπαίδευση μέχρι το διδακτορικό. Κάθε επίπεδο ορίζεται από τις περιγραφές των γνώσεων, των δεξιοτήτων και των ικανοτήτων που προσδίδουν τα μαθησιακά αποτελέσματα στο συγκεκριμένο επίπεδο. Τα μαθησιακά αποτελέσματα είναι μία από τις λέξεις κλειδιά στο πλαίσιο προσόντων και ένας από τους κύριους όρους στην αναδιάρθρωση των εκπαιδευτικών συστημάτων σε όλη την Ευρώπη. Να πούμε εδώ ότι ως μαθησιακά αποτελέσματα ορίζονται όλα όσα ένα πρόσωπο γνωρίζει, κατανοεί και μπορεί να εφαρμόσει μετά την ολοκλήρωση μιας μαθησιακής διαδικασίας, ανεξάρτητα από το χρόνο που επενδύεται σε αυτή τη διαδικασία ή το πλαίσιο στο οποίο προσφέρεται. Στόχοι του πλαισίου προσόντων είναι η ενίσχυση της διαφάνειας των τίτλων σπουδών, η κατανόηση των μαθησιακών αποτελεσμάτων, η διεθνής αναγνώριση σπουδών και δεξιοτήτων και η διευκόλυνση της κινητικότητας για σπουδές ή και εργασία. Το πλαίσιο προσόντων μεταφέρεται στα δεδομένα κάθε χώρας μέσα από το αντίστοιχο εθνικό πλαίσιο επαγγελματικών προσόντων. Βλέπουμε αναλυτικά τα επίπεδα του πλαισίου προσόντων. Τα 2 πρώτα και το 4ο αποκτώνται με την ολοκλήρωση της εκπαίδευσης. Το 3ο αφορά τις τεχνικές σχολές. Το επίπεδο 5 καλύπτει τα διάφορα πτυχία τεχνικής κατάρτισης όπως είναι τα ΙΕΚ, ΚΕΚ και άλλες ανώτερες σχολές, ενώ τα επίπεδα 6 έως 8 αναφέρονται στους 3 κύκλους σπουδών της ανώτατης εκπαίδευσης. Το Ευρωδιαβατήριο είναι ένα χαρτοφυλάκιο 5 εγγράφων και έχει ως στόχο του να διευκολύνει τη διαφάνεια των προσόντων και την κινητικότητα για εργασία ή σπουδές. Ωφελημένοι από την ύπαρξή του είναι οι πολίτες, καθώς μπορούν να παρουσιάζουν τα προσόντα τους με σαφήνεια και αποτελεσματικότητα, οι εργοδότες, γιατί κατανοούν και συγκρίνουν ευκολότερα τις δεξιότητες των υποψηφίων, οι αρχές εκπαίδευσης και κατάρτισης, γιατί μπορούν έτσι να καθορίσουν και να παρουσιάσουν το περιεχόμενο των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών τους. Ας δούμε τώρα τα έντυπα που απαρτίζουν το Ευρωδιαβατήριο. Το βιογραφικό σημείωμα έχει ενότητες για την εκπαίδευση και κατάρτιση, την επαγγελματική εμπειρία, τις προσωπικές δεξιότητες και όλα εκείνα που αναγνωρίζονται ως soft skills από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι απαραίτητα στον εργασιακό χώρο. Το διαβατήριο γλωσσών παρουσιάζει το επίπεδο γνώσης της γλώσσας στην μητρική και άλλες γλώσσες. Ο χρήστης μπορεί να αξιολογήσει τις γνώσεις του στην ομιλία, τον προφορικό και τον γραπτό λόγο και να κατατάξει τον εαυτό του σε επίπεδα βασικού, καλού και άριστου χρήστη. Το βιογραφικό σημείωμα και το διαβατήριο γλωσσών συμπληρώνονται από τον ενδιαφερόμενο μέσα από την πλατφόρμα του Europass και είναι διαθέσιμα σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες. Το έγγραφο κινητικότητα καταγράφει λεπτομέρειες του περιεχομένου και των αποτελεσμάτων της περίοδου που ένα άτομο έχει περάσει σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα για εκπαίδευση, κατάρτιση ή εργασία. Συμπληρώνεται από τον αρμόδιο οργανισμό αναχώρα, στη χώρα μας είναι ο ΕΟΠΕΠ. Αφορά κυρίως σε προγράμματα μαθητείας.
Το συμπλήρωμα πιστοποιητικού συνοδεύει τον τίτλο σπουδών που χορηγείται από εκπαιδευτικά ιδρύματα επαγγελματικής κατάρτισης, εκείνα του επίπεδου 5, δίνοντας περισσότερες πληροφορίες για το περιεχόμενο των επαγγελματικών προσόντων, όπως για παράδειγμα η διάρκεια σπουδών, τα μαθήματα που διδάχθηκαν, οι ώρες θεωρίας και πρακτικής, τα επαγγελματικά δικαιώματα που εξασφαλίζει ο σχετικός τίτλος. Ήδη στην ιστοσελίδα του ΕΟΠΕΠ υπάρχουν αναρτημένα μερικές δεκάδες πιστοποιητικά και προστίθενται νέα. Το συμπλήρωμα πτυχίου συνοδεύει το τίτλο σπουδών που απονέμουν τα Ιδρύματα Ανώτατης Εκπαίδευσης και περιέχει αναλυτικές πληροφορίες για σπουδές, τη βαθμολογία του πτυχιούχου, τις πρόσθετες δράσεις κατά τη διάρκεια των σπουδών, όπως η πρακτική άσκηση και η συμμετοχή σε προγράμματα ανταλλαγής, τα επαγγελματικά δικαιώματα και οι δυνατότητες για περαιτέρω εξέλιξη. Η διαβίου συμβουλευτική είναι το τρίτο θέμα που ερευνήθηκε. Έχει σαν στόχο της να διευκολύνει τον εντοπισμό δεξιοτήτων, ικανοτήτων και ενδιαφερόντων για εκπαίδευση, κατάρτιση και επαγγελματικό προσανατολισμό. Επίσης, προωθεί την ισότιμη πρόσβαση στη διαβίου μάθηση, τα μαθησιακά αποτελέσματα και στη συμμετοχή στην αγορά εργασίας για όλους, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις ομάδες που απειλούνται με κοινωνικό αποκλεισμό, όπως είναι οι μονογονοϊκές οικογένειες, άτομα Ρωμά ή μαθητές που εγκαταλείπουν πρόωρα το σχολείο. Μέσα από στενή συνεργασία του Συμβούλου με τον ενδιαφερόμενο, στείνεται ένα πλάνο που δείχνει τις διεξόδους που έχει το άτομο και τα βήματα που μπορεί να ακολουθήσει προκειμένου να φτάσει στον επαγγελματικό του στόχο. Προσφέρεται από δημόσιες δομές όπως είναι τα ΚΕΣΥΠ, ο ΟΑΕΔ, τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, αλλά και από ιδιώτες συμβούλους. Στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, η υποστήριξη και ενημέρωση αυτού του τύπου παρέχεται από τα γραφεία διασύνδεσης, δομές δηλαδή που λειτουργούν ή τουλάχιστον λειτουργούσαν για κάποιο χρονικό διάστημα σε όλα τα ιδρύματα ανώτατης εκπαίδευσης. Ας δούμε τώρα για τα γραφεία διασύνδεσης. Στην Ελλάδα, μετά το νομοσχέδιο Αθηνά που ψηφίστηκε το 2013, λειτουργούν 22 ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και 14 ανώτατα τεχνολογικά ιδρύματα, τα οποία εξυπηρετούν περισσότερους από 250.000 φοιτητές σε 124 τμήματα και σχολές. Από αυτά τα 36 ιδρύματα, σε μόλις 25 υπήρχαν γραφεία διασύνδεσης σε πλήρη λειτουργία τον Νοέμβριο του 2014, όταν έλαβε χώρα η έρευνα. Εξυπηρετούν συνήθως προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές ή υποψήφιους διδάκτορες, αλλά και μαθητές λυκείου. Τα γραφεία διασύνδεσης προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στις ομάδες στόχους με δύο τρόπους: παρέχοντας πληροφορίες σχετικά με υποτροφίες, ευκαιρίες μάθησης και εργασίας, και παρέχοντας συμβουλές σχετικά με εκπαιδευτικές διαδρομές και δυνατότητες απασχόλησης που μπορεί να ακολουθήσει ο ενδιαφερόμενος φοιτητής ή φοιτήτρια. Το κύριο ζητούμενο της έρευνάς μας ήταν η διερεύνηση και καταγραφή της εφαρμογής των τριών εργαλείων και αρχών που επιλέχθηκαν, δηλαδή της διαβίου συμβουλευτικής, του Ευρωδιαβατηρίου και του Ευρωπαϊκού Πλαισίου Επαγγελματικών Προσόντων, στα Ιδρύματα Ανώτατης Εκπαίδευσης της χώρας μας. Για τη διαβίου συμβουλευτική και το Ευρωδιαβατήριο προηγήθηκε διαδικτυακή αναζήτηση ως προς την εφαρμογή τους, επικοινωνία με τα γραφεία διασύνδεσης και ακολούθησε ηλεκτρονική αποστολή ερωτηματολογίου στα γραφεία μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας SurveyMonkey. Για το Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Επαγγελματικών Προσόντων και το αντίστοιχο εθνικό έγινε επικοινωνία με τον ΕΟΠΕΠ, που είναι και ο μόνος αρμόδιος. Συγκεντρώθηκαν 22 πλήρη ερωτηματολόγια, 5 από ΤΕΗ και 17 από ανώτατα ιδρύματα και πολυτεχνία. Τα γραφεία διασύνδεσης που απαντήσαν ιδρύθηκαν από το 1977 μέχρι το 2009 και λειτουργούν μέχρι σήμερα. Στελεχώνονται από 1 μέχρι 16 άτομα με ποικίλες σχέσεις εργασίας, δηλαδή μπορεί να είναι μόνιμοι, ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου, να έχουν σύμβαση ή άλλη σχέση, όπως για παράδειγμα εθελοντές ή φοιτητές σε πρακτική άσκηση. Ο εξυπηρετούμενος πληθυσμός ποικίλει. Έχουμε μέχρι 1.000 φοιτητές σε 2 ιδρύματα, 1.000 με 5.000 σε 5 ιδρύματα, από 5 έως 20.000 φοιτητές σε 8 ιδρύματα, ενώ 7 από τα ιδρύματα που μας απαντήσανε έχουν περισσότερους από 20.000 φοιτητές. Ας λάβουμε υπόψη ότι ο φοιτητικός πληθυσμός σε ιδρύματα όπως το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης ξεπερνούν κατά πολύ τον αριθμό αυτό. Οι αριθμοί σε αντιστοιχεία με τους εργαζόμενους δείχνουν μία μάλλον περίεργη εικόνα. Οι υπηρεσίες που προσφέρονται σε συνδυασμό με τον ωφελούμενο πληθυσμό έδειξαν ότι το σύνολο των γραφείων διασύνδεσης προσφέρει υπηρεσίες ατομικής συμβουλευτικής σε προπτυχιακούς φοιτητές και ενημέρωση για υποτροφίες σε προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές. Σχεδόν όλα τα γραφεία διασύνδεσης, ποσοστό περισσότερο από 95%, προσφέρουν υπηρεσίες ατομικής και ομαδικής συμβουλευτικής και διασύνδεση για εργασία σε πτυχιούχους και προπτυχιακούς φοιτητές. Σε ποσοστό 90% προσφέρεται ατομική συμβουλευτική σε μεταπτυχιακούς και σεμινάρια ενίσχυσης δεξιοτήτων σε πτυχιούχους και προπτυχιακούς φοιτητές. Στο ίδιο ποσοστό αναφέρεται και ενημέρωση για επαγγελματικά δικαιώματα.
Σε χαμηλότερο ποσοστό, περίπου στο 60%, προσφέρεται η επιχειρηματικότητα με τη μορφή σεμιναρίων σε μεταπτυχιακούς φοιτητές. Κάποια από τα γραφεία διασύνδεσης πρωτοπορούν προσφέροντας τηλεσυμβουλευτική, ένα οργανωμένο δίκτυο μεντόρων, σύστημα αναζήτησης εργασίας και ηλεκτρονική τράπεζα βιογραφικού σημειώματος. Υπάρχει επίσης υπηρεσία αποφύτων, διοργανώνονται εκδηλώσεις όπως ημέρες γνωριμίας με το Πανεπιστήμιο που απευθύνονται σε μαθητές λυκείου και ημέρες σταδιοδρομίας για τους φοιτητές και τους προσεχώς πτυχιούχους. Άλλες δραστηριότητες των γραφείων είναι η παροχή πληροφοριών σχετικά με επαγγελματικά δικαιώματα, ενώ ένα μάλλον απογοητευτικό ποσοστό του 14% αφορά τις πληροφορίες για ερευνητικό έργο, μειώνοντας με τον τρόπο αυτό το ρόλο που η έρευνα θα έπρεπε να παίζει σε σχέση με τις προτεραιότητες που θέτουν οι ευρωπαϊκές πολιτικές που είναι αρκετά ψηλότερα. Τα σεμινάρια που οργανώθηκαν από τα γραφεία διασύνδεσης εστιάστηκαν σε συμβουλευτική σταδιοδρομία και μεταπτυχιακά προγράμματα στο εξωτερικό, ενώ ακολουθούν τα αντίστοιχα μεταπτυχιακά προγράμματα εντός Ελλάδας. Οι φοιτητές μας ενδιαφέρονται για τη γνώση. Τα μέσα δημοσιοποίησης του έργου των γραφείων διασύνδεσης είναι στο 100% ιστοσελίδα, είναι άλλωστε υποχρέωση των Ιδρυμάτων Ανώτατης Εκπαίδευσης. Αρκετά γραφεία χρησιμοποιούν την αποστολή ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Επίσης, παραδοσιακές αφίσες χρησιμοποιούνται σε ποσοστό 77%, αναρτήσεις σε πίνακες ανακοινώσεων στο 68%, ενώ η εκτύπωση και διανομή έντυπου υλικού καλά κρατεί στο 63%. Οι ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, αν και ιδιαίτερα διαδεδομένες ανάμεσα στους φοιτητές, δεν χρησιμοποιείται από τα γραφεία παρά στο 60%. Στην κατηγορία άλλο, δήλωσαν ότι χρησιμοποιούν δελτία τύπου που αποστέλουν σε διαδικτυακούς τόπους και ημερήσιο τύπο, ενώ ένα ίδρυμα διατηρεί ραδιοσταθμό τον οποίο και χρησιμοποιεί για να δημοσιοποιεί τις δράσεις του. Οι δυσκολίες που εντοπίστηκαν στην έρευνα αφορούν τον τρόπο με τον οποίο τα γραφεία διασύνδεσης καταγράφουν τις υπηρεσίες που προσφέρουν και την αποτύπωση της αποτελεσματικότητάς τους. Τα μισά γραφεία διασύνδεσης διεξάγουν μελέτες απορρόφησης, αλλά όχι σε τακτά χρονικά διαστήματα και όχι για όλα τα τμήματα του Ιδρύματος. Κάποια άλλα επικοινωνούν με τους εργοδότες και τους αποφύτους, προσπαθώντας να δούνε τα αποτελέσματα της δουλειάς τους, ενώ μόλις ένα γραφείο εφαρμόζει ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα. Κάποιο άλλο διατηρεί μηνιαίες καταστάσεις με το σύνολο του πληθυσμού που εξυπηρετεί. Δεδομένου ότι η εκπαίδευση και η ποιότητα είναι σήμερα στενά συνδεδεμένες, θα έπρεπε να υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος για την παρακολούθηση των υπηρεσιών που προσφέρονται από τα γραφεία διασύνδεσης και να αναδειχθεί έτσι το έργο που επιτελούν. Το τελευταίο ερώτημα στην ενότητα αναζητούσε πιθανά προβλήματα που εντοπίζουν οι εργαζόμενοι των γραφείων διασύνδεσης. Δύο ήταν τα κύρια προβλήματα, όπως αποτυπώθηκαν από τις απαντήσεις τους. Η διακοπή στην παροχή υπηρεσιών κατά τις περιόδους μεταξύ των συμβάσεων λειτουργίας και η έλλειψη πόρων και ιδιαίτερα ανθρώπινου δυναμικού. Σχετικά με το Ευρωδιαβατήριο, όλα τα γραφεία διασύνδεσης αναγνωρίζουν τα 5 έγγραφα που το απαρτίζουν. Τα μισά γραφεία προτείνουν το συγκεκριμένο βιογραφικό κυρίως για σπουδές ή απασχόληση στο εξωτερικό, καθώς στην Ελλάδα οι εργοδότες δεν φαίνεται να το επιλέγουν και να το προτιμούν. Οι χαρακτηρισμοί που έδωσαν οι σύμβουλοι των γραφείων διασύνδεσης χαρακτηρίζουν το βιογραφικό σημείωμα ως απρόσωπο και παρατηρούν ότι προβάλλει κυρίως την εμπειρία, κάτι που οι απόφοιτοι και οι φοιτητές συνήθως δεν έχουν. Επίσης, στα αρνητικά του εγγράφου αναφέρουν ότι δεν υπάρχει ενότητα σχετική με ερευνητικά ενδιαφέροντα, που θα μπορούσε να είναι πολύ χρήσιμη στην περίπτωση που αυτό υποβάλλεται για ακαδημαϊκή ή ερευνητική σταδιοδρομία. Κάποια από τα γραφεία διασύνδεσης εξέφρασαν την επιθυμία συνεργασίας με το ΣΕΝΤΕΦΟΠ, προκειμένου να εντοπιστούν τα αδύνατα σημεία των εγγράφων, όπως φάνηκαν από τη χρήση τους, και να βελτιωθούν στη συνέχεια. Τα συμπεράσματα της έρευνάς μας σχετικά με την εφαρμογή των εργαλείων στη χώρα είναι τα εξής. Το Ευρωπαϊκό Πλαίσιο Επαγγελματικών Προσόντων δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα. Όταν ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις με τα ενδιαφερόμενα μέρη και το εθνικό πλαίσιο εφαρμοστεί πλήρως, θα υπάρχει αντίστοιχα και καταγραφή του επίπεδου επαγγελματικών προσόντων στους τίτλους σπουδών. Το Ευρωδιαβατήριο και τα έγγραφά του είναι γνωστά, αλλά όχι στον επιθυμητό βαθμό και δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ευρέως. Το διαβατήριο γλωσσών δεν είναι ευρέως αποδεκτό, καθώς προτιμάμε σαν λαός τις πιστοποιήσεις ξένων γλωσσών από τρίτους και κυρίως από ιδρύματα του εξωτερικού. Τα προβλήματα που διαπιστώθηκαν από τους υπαλλήλους των γραφείων διασύνδεσης μπορεί να λυθούν όταν τα ιδρύματα ανώτατης εκπαίδευσης εντάξουν τα γραφεία στο οργανόγραμμά τους και εξασφαλιστεί η αδιάλειπτη λειτουργία τους. Αυτό θα δώσει την ευκαιρία σε προσωπικό σε σταθερή και μακροχρόνια σχέση εργασίας, το οποίο θα γνωρίζει τις ανάγκες και τον τρόπο λειτουργίας του γραφείου, θα εκπαιδευτεί κατάλληλα και θα διευκολύνει κατά πολύ τη λειτουργία και τις παρεχόμενες προς τους φοιτητές υπηρεσίες. Το πρόβλημα που αναδείχθηκε επίσης είναι ότι δεν καταγράφουν επαρκώς την αποτελεσματικότητά τους. Η συνεργασία μεταξύ των γραφείων διασύνδεσης των Ιδρυμάτων Ανώτατης Εκπαίδευσης για την ανταλλαγή βέλτιστων πρακτικών θα οδηγήσει στη δημιουργία και την κοινή αποδοχή ενός πρωτόκολλου παρακολούθησης ωφελουμένων.
Η συμβουλευτική ακολουθεί τις πανευρωπαϊκές αρχές και τα γραφεία διασύνδεσης αναπτύσσουν μια ποικιλία δραστηριοτήτων ως προς την ενημέρωση και καθοδήγηση φοιτητών και πτυχιούχων των ιδρυμάτων. Ωστόσο, παρά τις πολυάριθμες υπηρεσίες, η επιχειρηματικότητα προβάλλεται σε ποσοστό 60% περίπου, παρόλο που τονίζεται ιδιαίτερα από τις ευρωπαϊκές προτάσεις.